αρέσει να σας κάνει πολλά εδώ πέρα. Εγώ προσωπικά για μένα και για τους συναδέλφους, ξέρω ότι δεν είμαστε ψεύτες, ξέρω ότι δεν είμαστε απαταιώνες, ξέρω ότι θα είμαστε εκεί τότε απ' όλα, όποιος και να είναι και όπου και να παίζει αυτό, θα πηγαίνει. Δεν το θεωρώ σωστά. Λέτε τι έγινε με τα μνημόνια. Το περσινό, το πρώτο που είχαμε υπογράψει ήταν για τον Ιούνιο να κάνουμε τη συζήτηση. Λίγο τα παραποιήσατε, ήταν ξαφνάτε τα πράγματα. Ήταν οι υποθέσεις με το ΚΑΣ, οι ενστάσεις με το Λεβαδιακό, και μετά που δικαστήκαν 3-4 φορές, και μετά πήγαμε στο ΚΑΣ, και μετά είχατε πάει στο Αγιονόρος, και μετά είχατε πάει στην Αγγλία, και μετά και εγώ ήμουν εδώ συνέχεια και με τον κύριο Λεβαδιακό ήταν από μέρα σε μέρα. Και φτάσατε λοιπόν τέλος Οκτωβρίου και θέλατε να φύγετε να παραδώσετε τις ομάδες σε κάποιον άλλο και ήθελα να μου κλείσετε το πρώτο εξάμηνο. Να μην πείτε ότι αφήσαν πολύ. Για να μην πείτε, γιατί επειδή σας αρέσουν να κοινωνήσουν, θα βγαίνετε πάλι και να λέγατε ότι πάει, και παραπούν για πέντε λεπτά. Και είπατε για να θέλω να φύγω και για να μην χρωστάω, ήθελα να κλείσω. Και σας λέμε ότι το εξάμηνο το κάνατε 20. Και μετά δεν φύγατε και συνεχίσαμε ξανά πάλι άλλα 20 το Δεκέμβρη και κλείσαμε. Να μην πω για τα κείμενα και τις ιστορίες. Τέλος πάντων. Μετά για το παρακολουθήριο το δεύτερο. Καθυστερήσατε κάτι περίμενε, όχι, θα σας πω. Όχι, δεν θα πω, έχεις πει ένα σωρό. Δεν διαπρότασες. Το παρακολουθήριο το δώσαμε σε σχέση με όταν με πρωτοπήρε η Ευγενία μετά την πρωτοχρονιά, λίγες μέρες μετά έλυγε τέλος Φλεβάρι και το δώσαμε εγκαίρως. Και μπορούσε ο Φάκελος να πάει, επειδή έχω κάνει όμως την αδειοδότηση, μπορούσε να πάει μέχρι τέλος Μάη. Σας το δώσαμε Φλεβάρι. Παρ' όλα αυτά, δεν μας στηρίζετε το γραμμένο το χαρτί, το οποίο τι έλεγε. Θα σας στείλαμε το γραμμένο του Συντηρήσει. Ότι μέχρι τέλος Ιουνίου θέλουμε να έχουμε έρθει ξανά σε συνεννόηση. Δεν λέγαμε το τι θα γίνει, να έχουμε έρθει σε μια συνεννόηση. Και φυσικά πάλι δεν είχαμε, πάλι φτάσαμε εδώ, πάλι στην εκεί. Αυτό. Σας αναιρώ με το μικρό κίνητο. Κάναμε συνέντευξη και δεν θα γίνει. Συγγνώμη που είναι στο νοσοκομείο. Συγγνώμη που έχω την καρδιά μου. Συγγνώμη που πήγα στο υγεία. Συγγνώμη που πήγα στο υγεία. Δεν μπορείτε να πεθάνουμε στην υγεία δηλαδή. Συγγνώμη κύριε που πήγα στο υγεία. Συγγνώμη που δεν πέθανα. Και πήγα στο νοσοκομείο. Και πήγα την καρδιά μου. Δεν μπορείτε να μην ήρθα. Να ρωτήσω κάτι. Για τη συνάντηση του προεδρευμένου, δεν είναι προσωπικά βέβαια. Με ρωτάει γιατί δεν ήρθε και τους έγραψα στο νοσοκομείο. Ρωτάει ο κύριος Μωρασιώτης. Έχετε προτάσεις. Γιατί δεν έχουμε. Να φτάσω, θα εγώ σου και η σούρα. Στέλα τώρα, περιμένετε το νοσοκομείο. Είπα λοιπόν τι έγινε. Το αν είμαστε ψεύτες, θα σας πω και το άλλο. Από την πρώτη φορά είπατε στα 2 χρόνια εγώ θα φύγω. Φυσικά δεν φύγατε. Περίμενε, να τελειώσω. Εδώ τη δουλειά θα κλείσουμε. Θα τελειώσω. Απαντήστε μας. Και δεν είπα ότι έχουν περάσει 2 ώρες. Αν δεν τους έκανε λεπτό, τι θα πάρει. Δεν θέλω παραπάνω. Είπες λοιπόν θα φύγει. Δεν έκλεισα 2 χρόνια και καλά έκανες. Περίμενε και σαν να ανέβα θα φύγει. Εγώ πήγα και είπα στην αφημάτου συνάντηση ότι άσε 2 χρόνια μάτια να είναι εγώ θα πατήσω. Και είπα και μετά, όταν συγκρούστηκα με την ανακοίνωση του καλά θα το δούμε την εκπαίδευση. Και όταν λοιπόν μετά έκανα τα ανακοινώσεις, είχε και είπα κύριε φεύγω, το κάνω 2 φορές. Και περίμενα να έρθει κάτι να πάρει ομάδα. Δεν είπε κανένα. Λοιπόν, είπες ξανά ότι θα φύγει. Θα λες ότι δεν αφήστε να ακούσουμε. Θα μπορούσαμε μόνο να αφήστε τον να τον ακούσουμε. Επειδή μας είπατε πολλές φορές έτσι και μια φορά. Αν μπορεί κάτι πότε να φύγεις, εγώ πότε τους άρουμε. Δεν θέλω να φύγεις. Από δεν θέλω να φύγεις. Εμείς από μας Μπράβο. Δεν είπα εγώ. Προφανώς εσύ. Λέω τι είπε. Αυτό είπε ψεύδι. Να μην σου πούμε την άλλα, θα είπες και τι θα έκανες. Αυτό σου λέω. Η πρόταση είναι. Η πρόταση όπως το Παπαναζέκο για τα 20 παιχνίδια, 100.000. Και άμα έχουμε εμείς τον κόρτο, και λένε ότι αυτή την πρόταση το χώρο θα είναι πολύ καλύτερο από ό,τι ήταν εδώ. Γιατί η προπονητή θα συμμετέχει η πρώτη ομάδα και θα είναι πολύ καλύτερο. Απαντάμε για να ξέρετε ότι απαντάμε. Εμείς σήμερα έχουμε δύο γήπεδα πατρικής, θα πληρώνουμε 40.000 έχουμε δηλώσει το δικό σας για να πρέπει να παρατηρώσουμε και ένα από αυτά για να είμαστε καβατωμένοι και σίγουροι. Να δούμε ότι η δουλειά που γίνει και προλαβαίνει
δεν βρουν να σε έχει παίκτη. Αν στην πορεία μας όλες τις ακαδημίες και μας καλούν στο γήπεδο, θα δίνουμε πάλι. Ξεκάθαρα και ωραία. Αυτό όμως πρέπει να σκεφτούμε ότι η ομάδα ουσιαστικά θα παίζει Βέβαια. Μα η ομάδα δεν καταλαβαίνει ότι η ομάδα αντί να έχει μειονέκτημα τώρα παίκτη. Το καταλαβαίνετε. Ποιος τον απόλυτο να κλείσει από ποιος τον αγγέλει. Και δύο παιδιές να αγγέλει. Όλοι οι άλλοι ξέρουν τι τρόπο παιδί να παίκτη. Μόνο εσείς το κάνετε. Αφήστε τα μεγάλα λόγια Και παράλληλα λοιπόν μας κλείσατε τον δρόμο να μην μπορεί να βάλουμε στον Αγγελέα. Σε παρακαλώ, να σταματήσει αυτό το παραδείγμα. όχι. Να σταματήσει αυτό το παραδείγμα. Είναι προπήρια τα ίδια χρόνια που μου προσφέρει εδώ. Εγώ δηλαδή 20 χρόνια. Αυτό είναι ρεσίλι που γίνεται. Εγώ με 9 χρόνια εξάρτημα και δεν έρθει κανένα στα ακαδημία. Είναι αρχαία σπάκη πάει για μένα. Βλέπουμε για αυτά όλα που μου είπατε. Βλέπουμε, δεν θέλω τίποτα. Βλέπουμε. Βλέπουμε για τον Πετρότα και τον Νιάκο έκανε 9 χρόνια στον Απόλλωνα. Σε όλα τα γήπεδα της Αττικής. Προτιμήσαμε να πάτε να κλείσουμε τον Αχιλλέα. Το μόνο γήπεδο που είχαμε εμείς ακαδημίες και μπορούσαμε να πάρουμε. Εάν εσύ δεν τα χαρακτηρίζεις σήμερα